Θα με ενδιαφέρει να ακούσω μια άποψή σας. Με ποια διαδικασία νομίζετε εσείς ότι θα πρέπει να επιλέγουν? Σήμερα να το απαντήσω. Λοιπόν, κοιτάξτε. Σύντομα αρχικά και μπορούμε να το συζητήσουμε εκτενέστερα. Η επιλογή των διευθυντών αποτυπώνει, και γι' αυτό δεν έχω καμιά αμφιβολία, τις προθέσεις αυτού που τις επιλέγει, που τους επιλέγει, για το σχολείο ή τον διευθυντή. Εάν θέλουμε έναν διευθυντή, ο οποίος να ασκεί τα καθήκοντα τα διεκπαιρεωτικά που είπε ο κ. Βεντήρης προηγουμένως, τότε θα πρέπει να επιλέγουμε έναν διευθυντή ο οποίος έχει περάσει από το σύστημα, το έχει κατανοήσει, ξέρει τις διαδικασίες, ξέρει τους νόμους, ξέρει να διεκπεραιώνει, ξέρει να κινείται μέσα σε αυτό το πλαίσιο της γραφειοκρατίας. Μια παρένθεση, μέχρι το 2000 περίπου, όταν μιλάγαμε για οργάνωση και διοίκηση εκπαίδευση στην Ελλάδα, θυμηθείτε τα βιβλία της οργάνωσης και διοίκησης εκπαίδευσης, της διοίκησης εκπαίδευσης, περιέγραφαν και αποτύπωναν τον νόμο, το θεσμικό πλαίσιο. Αν δείτε παλιά βιβλία, ήταν ο νόμος τάδε, η εγκύκλειος, πώς φτιάχνουμε φόρμες, πώς κάνουμε αιτήσεις κτλ. Γιατί δεν ήξεραν τη θεωρία? Όχι. Γιατί αυτός ήταν ο διευθυντής. Ο διευθυντής ασκούσε διοίκηση μέσω του νόμου. Εάν θέλουμε λοιπόν έναν διευθυντή ο οποίος να είναι υποταγμένος στο πλαίσιο,